Πάμε. Γεια σας, είμαστε στον ZR Cleveland. Ναι ρε, και εγώ είμαι. Εγώ είμαι ο Χρήστος VP The Greek Game. Εγώ είμαι το ηλίθιο γουρούνι. Είναι Και μαζεύω ξύλο. ο Biggie XD το ηλίθιο γουρούνι. Και εσύ ποιος είσαι, για πες μας. Συστήσου μόνος σου. Μπορείς. Παναγιώτης 5023. Πάρε ένα ντερβί αυτό. Λοιπόν, Τι ωραία. εγώ πάω μετά να ψάξω για φαΐ και λαγκάρω και δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, αυτό είχε καταληξία. Λοιπόν, από πού ακούγονται ζόμπι. Κλείστε την πόρτα. Δεν παίρνω πράγματα. Είναι το πρώτο... Τι κάνεις! Τι κάνεις ρε! Δεν έκανα τίποτα. Φύγε! Μην το χτυπάς. Ωραία. Κάτσε ρε. Σταμάτα Χρήστο. Περίμενε ρε, θα πω σπίτι μου. Δώσ' μου λίγο τερ. Θέλει τερ. Έλα, πάρε τερ. Κάτσε. Όπου παιδιά, άμα ακούτε κάτι από πίσω, βρέχει μανιωδώς. Τελείως. Δεν ξέρω αν βρέχει εκεί που είστε. Κάνεις ρε, ποιος έβαλε τέρτ μες στο φέρνες. Εκεί που έχει βρέχει. Εκεί που είστε, τι λέω. Εκεί που είναι. Βρέχει. Εδώ που είμαι εγώ βρέχει. Ωραία. Είμαστε κλεισμένοι. Δεν έχω ιδέα. Να ξέρετε ρε. Παιδιά, έξω βρέχει πάρα πολύ πάντως. Αλήθεια. Εμένα ακόμη δεν βρέχει ρε. Α, μια χαρά, εσύ είσαι μια χαρά. Μια χαρά. Έτσι, εγώ είμαι μια χαρά. Με τις τζίκο μπλε. Είσαι μια χαρά στα καλύτερά σου. Μια χαρά, ναι, λοιπόν. Εγώ πάω, παιδιά, εξερεύνηση να βρω φαΐ. Είσαι γουρούνι, μπορούμε να σε σκοτώσουμε και να σε φάμε. Όχι, please. Έρχομαι να σε σκοτώσω. Όχι, δεν δίνω φαΐ εγώ. Έρχομαι. Μια δοκιμή δεν βλάπτει. Έλα εδώ. Πού είσαι? Γεια σου. Γεια σου. Μόνο και έρθεις θα σε σκοτώσω. Τι βοήθεια. Μην το χρησιμοποιείτε έτσι για πλάκα ρε. Όχι. Μπορεί να βρω συνάδελφούς μου εδώ πέρα. Μπορεί να βρω συγκάτοικους, φίλους. Πώς το λένε. Έξω από το σπίτι. Με την κουτάλα μου σε χτυπώ. Όχι ρε. Θα καταλάβουνε, θα πούνε κι αυτός. Τι έγινε στο spawn. Θα πούνε κι αυτός γουρούν είναι, ας τον αφήσουμε. Ποιος είναι, ποιος μπήκε μέσα. Μια κότα. Ένας κρύπτερ. Παιδιά, τι έχει γίνει στο spawn. Μαλάκα. Κάποιος πρέπει να θέλει να βρει τέτοιο. Ό,τι να είναι. Μάλλον θα πήρανε το γούντρε, θα το έκλασα. Έχω πολύ dirt. Εκράκι και ο creeper. Κάτσε ρε να κάνουμε λίγες φάρμες. Καμότο! Κότα ξέρει παρκούρ αυτή. Η κότα που ξέρει παρκούρ. Ναι ρε. Ενδιαφέρον. Πω ρε, μπήκε στο άλλο δέντρο ρε. Ξέρει γαμάτο παρκούρ αυτή. Ωραίο παρκούρ ξέρει. Μπράβο στην κότα. Πόντο για αυτήν. Μπράβο κότα. Ξέρω εγώ θα είμαι κότα gaming, πλάκα κάνω ρε. Ο Πίγgy θα είμαι, το ηλίθιο γουρού. Εντάξει, είμαι. Γιατί το έχω στα ελληνικά. Βρήκα πολλές κότες, αυτό είναι καλό. Ώρα για όργωση. Γιατί το έχω στα ελληνικά, δεν ξέρω. Βασικά ποιος μου το έβαλε στα ελληνικά, εγώ δεν το έβαλα. Γλώσσα. Ώρα για όργωση λέει ο άλλος. Πού είναι τα αγγλικά. Το πλάι είναι ότι έχω level. Και μπορούμε όταν βρούμε diamond να κάνουμε enchantment table. Καλά, κάτσε να βρούμε πρώτα diamond και μετά βλέπουμε. Είναι βασικό, έλα, θα παίρνω τέτοιο για φάρμες. Έχω φάει για όλους, πλάκα κάνω, δεν έχω για όλους. Για κάποιους έχω. Μόνο για μένα έχει. Ναι, καλά. Λοιπόν, περίμενε. Δεν είμαι άμα σε σκοτώσουμε δεν θα θες πάει μετά. Όχι, sorry, εντάξει, όχι. Σταματήστε ρε. Μου πήρε το home. Εγώ μαζεύω τουλίπες. Τι να τις κάνουμε. Ω, κι άλλη κότα. Αυτή είναι δικιά μου. Κυνηγό σκοτώνεις εσύ.
Α, ευχαριστώ, ρε. Για πες μας, ποια ειδικοτών υπάρχουν, Έρχομαι να κάνουμε κοτόσουπα, Κοτόσουπα, ναι. Έρχομαι να Κότα κάνουμε... και κότα. Ω, πήγα στο σπον! Πέρασα από εκεί Θέλουμε και νερό, Ρε, ξέρεις. σταμάτα. Θέλουμε και νερό. Σου το δώσω, πάρε, βλάκα. Α, μου Σταματήστε. Ρε, βλάκα. Μου έδωσε το σπαθί του. Ευχαριστώ πάντως. Τώρα δεν ξέρω που είσαι. Α, θα σε φέρω εγώ, μην σου πάω. Να πάρω κανένα να σου τέτοιο. Παιδιά, λίγο food, please. Αυτό που είναι που πίνω. Λίγο food, περίμενε, ψήνεται η κότα μου. Ωραία. Η κότα, Α, αφού οι ήρθες. κότες. Ψήνονται οι κότες. Σταματήστε να μην κυλάρετε το ένα στον άλλον. Δεν έχει πει όμως, όλος πέφτει από ύψος. Γιατί τα πάθεις, Ρε, δώσ' το σπαθί μου τώρα. γιατί τα παθάς, ρε. Δώσ' μου το σπαθί μου τώρα. Έχουμε Πάρε το TNT, λίγο. ωραία. Θα το χρειαστούμε για mining. Χρειαζόμαστε και νερό. Μπορείς να φέρεις λίγο. Δεν έχω. Κάνε κάτι Δεν σωστά έχω πια. iron. Τίποτα. Όχι. Εγώ πάω να μαζέψω αυτό και ας πάει κάποιος mine. Παιδιά, θέλουμε 3 iron όποιος έχει. Παιδιά, Εγώ. έμειναν 3 κοτόπουλα, μοιραστείτε τα, δεν με Α, νοιάζει. ναι, το ξύλο δικό μου είναι. Εγώ, Περίμενε. εγώ παίρνω το τέτοιο, εγώ παίρνω το περισσότερο επειδή εγώ τα βρήκα. Πάντως 3 τέτοια θέλουμε νερό. Τι το πέταξες αυτό, ρε. Δώσε Είναι μου δικό λίγα. μου στο. Ρε, θα χαλάσει η φάρμα χωρίς νερό. Δεν χαλάει. Χαλάει. Όχι. Θέλω μόνο λίγους σπόρους να κάνω έτσι τις κοτούλες να τις φέρνω μπροστά μου. Και λέω, έλα μωρέ κοτούλα, έλα. Για να δώσω πολλούς σπόρους. Αυτό να βρω iron. Ποιος θα πάει για mine? Εγώ Εγώ πάω. πάω να βρω φαΐ. Έχω βρει τις κότες. Δεν σου είπα να έρθεις μέσα. Δεν χτύψες την πόρτα. Όχι, πώς με σκότωσε. Τι λες τώρα, πώς με σκότωσε. Με τον κόλλο μου. Σταματήστε να κυλάρετε ένα στον άλλο, please. Με σκότωσε. Έλα τώρα. Πώς το έκανα. Παναγιώτη, άντε σταμάτα. Μισό λεπτό, Είπα, παιδιά. Όχι, όχι. Καλά, σκοτώνεστε εσείς, άρα μένει μόνο φαγητό για μένα. Αυτό είναι το καλό. Άντε, γεια. Χρειάζεται φαΐ αυτή τη στιγμή. Κι εγώ χρειάζομαι. Έχω μισή Εσύ δεν καρδιά. χρειάζεσαι, εσύ έχεις ψοφήσει 1000 φορές. Ω, κι άλλη κότα, ωραία. Ψόφα. Δεν είναι να κάνουμε μια φάρμα, ρε. από Επέστρεψα, παιδιά, γιατί έφυγα λίγο. Γιατί... κοτούλα. Περίμενε, βρήκα μια κότα. Παιδιά, εγώ επέστρεψα. Παράγγειλα γλυκοκρέπες γι' αυτό. Κάψια. Μη, θέλουμε. Τι θέλουμε. Ω, μη κοιτάς ένα. Δες. Όχι ρε, έλα το γάμο το κο... Γαμώτη. Σποράκια. Έλα. Άντε, έλα. Σόφα. Κάνει. Τι κάνεις. Ρε. Πήγες να με σκοτώσεις ρε. Όχι, εγώ είχα πιο λίγη ζωή από σένα, βλάκα. Ναι, έλα τώρα να πάρεις τα item σου. Κι άλλη κότα μαλάκα. Χαίρετε από κότες. Έχουν κάνει κοτοκαταφύγιο. Και το καταφύγιο. Κοτοκαταφύγιο. Όπως ακούς, κοτοκαταφύγιο έχουν κάνει. Έχω μαζέψει άλλες 6. Ρε, μας λένε ξεκινήστε. Καλά, έχουμε ξεκινήσει. Ότι αλήθεια λένε έχει ξεκινήσει. Έχετε ξεκινήσει ρε. Έχουμε νι. Τι, γιατί έγραψε έχουμε νι. Έχουμε νι, παιδιά. Ρε, πού πήγες. Εγώ ψάχνω για τέτοιο. Α, εντάξει, Ψάχνω- έρχομαι, περίμενα. Ξαναπήγες εκεί. Άστο, Εγώ ψάχνω τέτοιο, πώς το λένε. Γεια. Κι άλλη κόντρα Βρήκα. μαλάκα. Πού πήγες πάλι. Περίμενε να σου πω. Μπράβο, μαμά. Είμαι 1063, 1061, 60, 59, 58. Α, ναι, γεια σου. Γεια. Είμαι 1055. Ρε! Έλα, δεν μου Βρήκα τα 8 iron, παιδιά. φέρ το πέτρινο σπαθί τώρα. Εγώ. Άτικος ήταν, αλήθεια, πάρ' το. Πίσω σου τα υπόλοιπα. Έλα, πάρε λίγο φαΐ. Όπα. Όχι, αυτό δικό μου. Έχω άλλο 8. Μην το πάρει. Άντε, γεια.
Καλά, φάτο, δεν πειράζει. Τι είπα. Ας μαζέψουμε λίγα seeds. Όπα, ξέχασα τα seeds σου. Έλα εδώ, ρε βλάκα. Άντε, γεια. Γεια σου. Εγώ τρέχω να σωθώ. Παιδιά, εγώ θα ψάξω κάπου να Είμαι χτίσω ένα εκεί. σπίτι. Εγώ τρέχω να σωθώ. Εγώ βρήκα να... έλα εδώ να χτίσουμε σπίτι. Μισό, παιδιά. Να πάρουμε τα item που είχαμε στα chest, ρε. Εκτός και θέλετε να τα πάρω εγώ, δεν έχω πρόβλημα. Όχι, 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 όχι. Εντάξει, έλα τότε. Μαλάκα, αυτοί τώρα βρήκαν iron. Α, μια χαρά, εμείς έχουμε βρει τώρα. Βασικά εσείς έχετε βρει, εγώ τώρα βρήκα. Έτσι, ρε. Μαλάκα, βρήκαν iron. Βρήκαν Δεν σου iron. μίλησα, γιατί κοίταξες, γιατί μπήκες μέσα, δεν έχεις μάθει να χτυπάς την πόρτα. Όχι, όχι, sorry. Θα κάτσω στη γωνία μου. Εδώ, μια χαρά. Sorry, Μην πες το iron, ρε, μου κλέβει το iron. Φέρ το iron πίσω. Δεν στο κλέβω. Μου το έκλεψες. Μαλάκα, τι κάνεις. Πήρα το iron πίσω. Είσαι μαλάκας, ρε. Έλα Άμα εδώ, θες έλα. τα items είναι στο πάνω chest. Στα έχω αφήσει εκεί. Άντε να δούμε. Είσαι πολύ μαλάκας, ρε. Μου πήρατε τα τέτοια το, όπως το λένε. Βασικά Δεν πήγε- στότινα. Για να γελάσω λίγο το έκανα. Φέρτορι μου. Έλα, ό,τι item είχες τα έχω πάνω στο... Μπες εκεί μέσα, στο πάνω chest. Άντε, δεν σε ξανασκοτώνω, sorry. Και εμένα το ίδιο, δεν με νοιάζει. Σου. Πάρ' το. Για εσένα τώρα δεν το υπόσχομαι κιόλας. Θα το πάρεις Να το το iron. υπόσχεσαι. Α, ναι. Ευχαριστώ. Πάρ' το, άντε, επιτέλους. Έφτιαξα ένα Εγώ βέβαιο. φτιάχνω ένα μικρό. Δώσε XP μου. Μία Άντε, άδεια. τα XP Έχω μου. όπλο, ξέρω να το Τα χρησιμοποιώ. XP μου. Να φύγω. Θέλω τα XP μου. Τι θέλεις? Τα XP μου. Δεν έχω XP. Μην με σκοτώσεις, για να το πεις. Ξέρω τι έχεις, απλά κρύβεσαι. Ένα level έχω μόνο. Εγώ είχα 2. Γι' αυτό δεν έπρεπε να με σκοτώσεις. Μαλάκα. Α, κάτσε να πάρω τα κόκαλα. Και θα φτιάξω τις φάρμες εδώ στις κανόν λίγο update γιατί αυτό που ήσουν. Το coal. Πού πήγε το coal. Δεν ξέρω. Σοβαρά δεν ξέρω που πήγε. Δώσ' το coal, ρε. Όχι, σοβαρά. Κλέψει coal. Δεν ξέρω που είναι. Δώσ' το coal. Άσε με. Ρε, άσε με εσύ. Πώς το έχει, ρε. Ναι, μαλάκα. Γιατί με κυνηγάς. Γιατί έχεις το coal. Ω, θα ψοφήσεις από το σκέλετον. Καλά, δεν θα σου δώσω φαΐ. Το χρειάζεται, έχω πάει. Πόσο κόλ θέλεις? Άλλα 20, βάλε στο chest. Βάλε στο chest. Μισό λίγο, μεγαλώνω τις φάρμες. Τα θέλω. Μπράβο σου. Μαλά, πονάει ο λαιμός μου. Ο λαιμός μου. Φιένα σου. Πρέπει να βάλουμε ένα. Λεμός. Ο λαιμός μου. Ο Αφιένας, εντάξει. Τι είναι αυτό, ρε. Mine. Έφτιαξα Iron Sword, παιδιά. Τώρα κάντε την προσευχή σας. Μου πάει το καπέλο. Και φυσικά αυτό δεν με νοιάζει πια η φάρμα. Ρε, έλα με το... Έλα, φέρ το... Όχι. Φέρ το coal, φέρ το. Τι δεν Άμα με κατα... σώσεις θα στο φέρω. Όχι. Μην κάνουμε βλάκες. Άλλο ένα. Ρε, μόνο για σένα Θα το έφτιαξες. δώσω, sorry. Μόνο για σένα έφτιαξες. Sorry, μισό. Πάρε το. Αου, Όχι, χτύπησα. μην με χτυπήσετε, please. Έχω μείνει με δύο φάρες. Φέρε το coal, αλλιώς θα σε χτυπήσω. Σου έφερα. Να κρατήσω 10, please. Κράτα 10 coal. Και μόνο για σένα το πήρες το iron. Είσαι κολό. Έλα, πάρ' το. Είσαι κακούλης. Κοτούλα! Καλά, σου πάρω. Σκότωσέ την, τι να σου πω. Παιδιά, πάω να βρω κάπου να χτίσω. Σκότωσε. Πού τα άφησες το... Δεν άφησες coal, ρε. Ρε, δεν άφησε coal. Πάμε να τη σκοτώσουμε. Εγώ δεν είμαι Έχω φύγει εκεί. τώρα, άστο. Όσο να μου ψάξει. Τέχνα το πάω να σκοτώσω τα hostile mobs. Τα hostile mobs. Τα hostile mobs. Κότα, μια κότα. Καότα, μια καότα.
Βασικά, εγώ είμαι μόνος μου εδώ, παίζω survival μόνος μου. αυτό είναι. Δεν μας νοιάζει. Να ψοφήσεις. Πλάκα κάνουμε. Μπορείς να τα καταφέρεις. Με στο φέρνει. Άμα αν τη βρήκα. Σκέφτεται σκέλετον. Έχω 3 arrows. Είμαι προ. Τι καλό χάλια είναι. Τίποτα μου φάμα είναι. Λοιπόν. Τι. Ο σερβερ νομίζω αρχίζει να καταστρέφεται από εκρήξεις, από τέτοια. Από τις μεγάλες εκρήξεις. Ω, μια κότα. Τι να την κάνω αφού έχω 8 κότα. Έχω 8 ψημένα κοτόπουλα, αλλά δεν στο λέω. Τώρα μου το έπρεπε. Σωστά, τώρα στο έβα. Τώρα λέγαμε Τζιμ. Λοιπόν, τι έγινε. Εγώ εντωμεταξύ ακόμα τρώω τα κοτόπουλα. Έχω ακόμη 7. Iron. Μπράβος. Iron. Μπράβος. Iron. Μπράβος. Μπράβο σα. Μπράβο σου. Μ' αρέσει που παίζουμε και μαζί ρε βλάκα. Ναι, Ναι, τώρα παίζουμε μαζί. Αλλά δεν έχουμε ιδέα που είναι ο ένας με ο άλλος. Ωραία, φίλε, creeper. Τσα, φεύγει. Όχι ρε! Κουκούτσα. Παιδιά, βλέπω name. Αμάν, εχειρός. Πάμε να τους σκοτώσουμε ρε. Μπες μέσα και κάτω όλα λίμπα. Ακριβώς αυτό. Μπες και κλέψε πράγματα. Γιατί ήρθα εδώ τώρα. Πω, έχει πράγμα εδώ, πολύ άσχημα. Όπα, ένα σπιτάκι. Εδώ είμαι εγώ, εδώ, γεια σου. Τι, δεν σε έκανα τίποτα. Έχεις τσες. Σου ψάξε τα τσες, είμαι σίγουρος. Δεν έχει τίποτα αυτός ο βλάκας. Έχει κάνει μόνο ένα crafting table. Ρε βλάκα, μαζί θα μένουμε. Όλοι μαζί θα είμαστε. Έλα μαζί μου. Εγώ παίρνω πίσω. Παιδιά, ξέρω που είναι οι άλλοι, σοβαρά. Είχα δει που θα πήγαινε να Ντα! Νομίζω ότι ξέρω βασικά. Θα ψάξω μετά. Πήρα βέλη, μαζί με την Εφέλη. Κάτσε, πόσα βέλη έχεις? 2. Εγώ έχω 7 από το πας. Εγώ έχω άλλα 3. Ω, ένα creeper. Ψόφα creeper. Και 3 iron pick, ωραία. Ψόφα. Ναι, σκότωσα τον creeper. Πού βγήκες εσύ ρε, από πού βγήκες? Ωραία. Εγώ θα χτίσω το σπιτά. Ω, κι άλλη κότα. Δεν είχα πάρει τη στιγμή. Έλα εδώ κοτούλα, έλα εδώ. Και δεν έχω και... Δεν έχω Κάμω πάρει θέλω wood. το. Παιδιά, δεν έχω πάρει wood. Πεθαίνω. Εγώ βλέπω ένα ζόμπι να καίγεται. Θα έλεγα ένα τζόμπι. Ένας τζόμπι καίγεται. Ένα τζομπάκι. Ένας τζόμπι που καίγεται. Ένας τζόμπι. Ο Τζόμπι καίγεται. Ο τζόμπι. Ποιος είναι ο τζόμπι? Όχι. Τζόμπι καίγεται, ο τζόμπι καίγεται. Παιδιά, help, βοήθεια, θα ψοφήσω. Εμένα δεν με νοιάζει. Ακριβώς αυτό θα ρωτούσα. Μας νοιάζει. Έλα, όχι, δεν πρόκειται να με σκοτώ. Άντε, γεια. Και δεν έχω wood. Ακούει, μα αυτός πήρε... Πήρε iron. Ο Αλλά, μαλάκας πήρε iron. παιδιά, μόλις τελειώσω από εδώ που έχω μπει, θα σας πω πόσο iron θα έχω, περιμένω. Μέχρι στιγμής έχω 7, 8, 9, ωραία κι άλλο, 10, 11, 12, όπα, περίμενε, όχι, 13, 14, 15, 16, 16. Ούτε παρατηρητήριο να ήμουνα. 18 iron έχω βρει εδώ μέσα. Ρε, που πήγες εκεί πάνω? Κι άλλο. Μου κάς πλάκα ρε. Έχω 19 iron. Με σκορδεύει ρε, δεν γίνεται. Εγώ.
Όχι ρε, ο γείτονας. Κι άλλο Iron, γιούπι, 20, αυτό 20. Τα βρίσκει Γιατί ρε. δεν λέει, 20, γιατί δεν λέει Τα ότι πήρε κλέβει, Iron. τα κλέβει ρε. 23. 23 Iron. Παιδιά, έχω σοβαρά 23 Iron. Κατάλαβες, το παιδί τα κλέβει. Από ποιον τα κλέβω? Από τη μαμά του. ξέρω. Τι λες ρε? Παιδιά, έξω έχει μέρα. Έχω βάλει το... Αλήθεια ρε, δεν το ξέραμε. Καλά, εγώ πάω για mine επειδή είμαι ακόμη νουμπάκι. Δεν έχω πάρει τίποτα ακόμα. Αχα. Εγώ πάω πάλι έξω για να βρω wood. Α, επίσης το wood λέω στο Εγώ έχω wood και μου τελείωσε το wood επειδή έφτιαχνα το σπίτι μου. Α, δεν χτυπάνε οι Εγώ αράχνες πάλι καλά. εξοπλίσω το σπίτι μου. Δεν θα το χτυπήσω. Ωραία, και κάπου εδώ... Α, τενάρα μην ταιριάζει εδώ πέρα. Και κάπου εδώ κλείνω το βίντεο. Αυτά από εμάς. Άμα Καλά, θα τα λέμε την επόμενη φορά επειδή άρχισα να βαριέμαι. Το παραπήγες στο τέλος εσύ. Ακόμα δεν είπαμε τίποτα. Περίμενε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Άμα θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, ένα subscribe. Τα ονόματα των παιδιών που είναι μέσα στο σερβερ και με αυτούς που έπαιξα τώρα φυσικά. Βάλε τα channel μας, βάλε το channel. Όχι! Θα είναι στο Βάλε το description. channel μας στο description, ναι. Αυτά. Όχι, είναι τόσο μαλάκας ρε. Για από εμάς. Γεια. Για από εμάς. Γεια, Αντίο. γεια. Αντίο. Τέλος.